Πάμε. Δράμα, παραγωγή χειροποίητης μπουγάτσας, 40 χρόνια. Μαστροπέτρος. Για 40 χρόνια φτιάχνουμε την ποιότητα. Άνοιγμα φύλλου μπουγάτσας στον αέρα. Εδώ παρακολουθούμε τον τεχνίτη, ο οποίος κάνει το λεγόμενο σεντόνι. Έτσι, μπράβο, σεντόνι κύριε. Έτσι με γαστρώσιμο είναι. Όχι στο κρεβάτι, στο στομάχι σας. Και το βουτυράκι, να πούμε το αγνό. Έτσι, μπράβο. Τα διπλώματά μας, ομορφιά. Απάνω στο μάρμαρο. Έτσι, πάμε γερά, πάμε γερά. Πάμε να πάμε. Έλα, ο μάστορας εργάζεται. Αυτό είναι κύριοι. Τα διπλώματά μας. Έτσι. Αυτό είναι. Φούρνοι εδώ 40 χρόνια. Δεν βγαίνουν άλλοι τέτοιοι πια. Και είναι γλυκιά αυτή που βλέπουμε κύριοι, είναι η κρέμα. Άλλη είναι με κιμά, άλλη είναι με τυρί, αυτή είναι γλυκιά. Έχουμε και με σπανάκι και κουρού φτιάχνουμε και τα πάντα. Έτσι, μαζέματα. Αυτά είναι ομορφιά και προχωράμε. Έτσι να φαίνεται το έργο. Θα δει πω έτσι ομορφιά τα διπλώματά μας. Αυτό είναι. Έτοιμη. Αυτή είναι η μπουγάτσα κύριε. Αυτή είναι. Αυτή είναι η παραδοσιακή μπουγάτσα. Αυτά είναι. Άποψη του πάγκου. Η φούρνη. Έτσι. Ο μάστορας. Κλείσαμε.